Καλά, ρε Φίλιππε, πάλι κάθεσαι με το κινητό. Καλά, ρε Γιώργο. Δεν είδες τι γινόταν τόση ώρα. Τώρα μόλις έκατσα. Ωραία. Καλοκαίριασε. Πάρε τα χαλιά και πάνε πλέντα. Καλά, ρε Φίλιππε, πάλι με το κινητό είσαι. Καλά, ρε Γιώργο. Μέσα έχει πολύ ζέστη. Έκατσα 2 λεπτά. Άσε με. Ωραία. Πάνε καθάρισε το air condition. Τελευταία φορά που σου το λέω. Δεν θέλω να κάθεσαι την ώρα που δουλεύεις. Τι θέλεις να κάνω πάλι. Πάνε πάνω στην αποθήκη και μέτρα ένα-ένα τα λάδια. Ωραία. Πάλι όλη την ώρα κάτι. 275, 76, 77, 78, 79.